Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπε, πότε περιμένετε να έρθει η συμφωνία στην Ελληνική Βουλή? Γιατί χθες στην τηλεοπτική συνέντευξη που είπατε μόλις τώρα, ο κύριος Καμένος είπε ότι για να ολοκληρώσει η άλλη πλευρά όλα τα βήματα που χρειάζονται θέλει 2 χρόνια. Στο περίπου... Κοιτάξτε να δείτε, εγώ δεν μπορώ να κάνω χρονική εκτίμηση. Η συμφωνία λέει συγκεκριμένα βήματα τα οποία πρέπει να πληρωθούν ώστε να έρθει η συμφωνία αυτή για κύρωση στην Ελληνική Βουλή. Θυμίζω ποια είναι αυτά. Πρέπει να υπάρξει το δημοψήφισμα στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, το οποίο θα πρέπει να καταλήξει θετικά. Στη συνέχεια θα πρέπει να ακολουθηθούν οι διαδικασίες για τη συνταγματική αναθεώρηση και την αλλαγή της συνταγματικής ονομασίας της γείτονος. Και από εκεί και πέρα, εφόσον γίνουν αυτά και ολοκληρωθούν, τότε και μόνο τότε η ελληνική κυβέρνηση οφείλει να φέρει τη συμφωνία προς κύρωση στην Ελληνική Βουλή. Δεν μπορώ να κάνω χρονική πρόβλεψη ως προς το πόσο χρόνο θα χρειαστεί η γειτονική χώρα για να ολοκληρώσει τα βήματα τα οποία απαιτούνται. Η συμφωνία βεβαίως ως προς αυτό είναι ρητή, όμως από τη δική μου πλευρά δεν μπορώ να προεξοφλήσω το χρόνο.